Απόφοιτοι φοιτητές και καθηγητές του Executive MBA του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών έκοψαν την πρωτοχρονιάτικη πίτα τους. Τον τελευταίο μήνα είχαμε τη χαρά να υποδεχτούμε δύο αποφοίτους μας. Είχαμε την τύχη λοιπόν να έχουμε στο μάθημα της κυρίας Ιορδάνογλου και του κυρίου Κουραντά τον κύριο Δραϊνάκη, τον διευθύνοντα σύμβουλο του ΑΛΦΑ. Σε μια λαμπερή εκδήλωση σε κεντρικό ξενοδοχείο της Αθήνας, περίπου 200 απόφοιτοι και φοιτητές του Executive MBA του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, μαζί με τους καθηγητές τους, έκοψαν την πρωτοχρονιάτικη πίτα και αντάλλαξαν ευχές. Ένα πρόγραμμα το οποίο υφίσταται τα τελευταία 27 χρόνια. Είναι το πρώτο Executive MBA της χώρας. Έχουν αποφοιτήσει σήμερα περισσότεροι από 1.000, οι οποίοι στελεχώνουν τις μεγαλύτερες εταιρείες ως διευθυντικά στελέχη. Σύμφωνα με τη διεθνή κατάταξη Ed Universal, το 2024 το Executive MBA κατέλαβε την 20η θέση στη Δυτική Ευρώπη στην κατηγορία του. Είμαι πολύ χαρούμενος για την μεγάλη τιμή που μου έκανε να είμαι κεντρικός ομιλητής στην εκδήλωση αυτή της αποφοίτησης όλων των αποφύτων του Executive MBA. Οι σύγχρονες μέθοδοι εκπαίδευσης καθώς και η εκπαιδευτική και επαγγελματική εμπειρία των καθηγητών διασφαλίζουν την ουσιαστική ανάπτυξη των γνώσεων και δεξιοτήτων των φοιτητών. 24